πώς σε λένε? Εμένα με λένε Ρομποτάγκο. Εσένα? Κατερίνα. Χάρηκα. Εσένα? Λάουρα. Χάρηκα. Εσένα? Ματίας. Χάρηκα. Εμένα με λένε Φιγένεια. Παρακαλώ. Γεια σας, θα μπορούσαμε να καθίσουμε μαζί σας? Ναι, καθίστε, δεν έχει άλλο τραπέζι στο μαγαζί. Έχεις τραπέζι. Ναι, σας ευχαριστώ. Τι θα σπουδάσεις? Και τις δύο. Τραγουδίστρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ θα σπουδάσω γεωπονική και περιμένω τηλεφώνημα. Για την ακρίβεια, εγώ. Ναι. Φυσικά κι εγώ. Αλήθεια. Θα τραγουδιστώ. Ναι. Και εγώ πέρασα. Μπράβο! Ευχαριστώ. Εγώ δεν ξέρω τραγουδιστή. Και εγώ θα γίνω μοντέλο. Γεια σας, πώς σας Εγώ περιμένω σοβαρό Εμένα με τηλεφώνημα. λένε Φιγένεια. Εσένα? Εμένα με λένε Ρομποτάγκο. Εσένα? Παρακαλώ. Ρομποτούλη το λένε, αλλά αφήστε το. Η Κατερίνα. Έλα. Εσένα? Λάουρα. Εσένα? Ματίας. Έλα. Εσένα. Ναι. Εμάς μας λένε από την Ιάννα και εγώ. Καλά μην το παρακέσουμε κιόλας, εντάξει. Οκ. Να. Πώς θα πάτε με την τι θα σπουδάσετε? Τι θα πει? Ναι, και οι δύο. πήρα Εγώ θα ένα- γίνω από ό,τι- τραγουδιστής. Από Και ό,τι εγώ θα γίνω μοντέλο. Από ό,τι έμαθα. Α, ναι, αυτό ήθελα να συζητήσω τώρα. Καλό. Ναι. Θα μου πεις το κινητό σου να το γράψουμε. Ναι, για να 6-9. Ναι. 85. 40. Όπα! Συγγνώμη, λάθος κινητό λέω. Ξανά. 6-9. 72. 16. 26. 81. Να πω κι εγώ. Όνομα σου είπαμε? Φιγένεια. Άρα. Να σου πω κι εγώ το δικό μου. Το βλέπω σε τηλεφωνικά. Ναι. 37, 37. 57, 57. 67, 81. 81. Τι τύχη και μένει σε Πώς σε λένε? 81. Κατερίνα. Ναι. Πού δουλεύεις στην Αθήνα? Α, και τελικά. Συγγνώμη, από ό,τι ξέρω, τώρα δεν πρέπει να πάρεις το πτυχίο σου. Όχι ακόμα, θα το πάρω αύριο. Ναι, και εμείς οι τρεις είμαστε δεύτερα. Ναι. Δυστυχώς. Δεν Καλά, έπρεπε να Ρομποτούλη. το πω αυτό. Ρομποτούλη, καλά, καλά, καλά. Είσαστε αδέρφια. Και. Και. Σένα. Α, σιγά, ρε, κι εγώ έχω πουλήσει το Εντάξει, κομμάτι, εμείς ξέρεις. πρέπει να φύγουμε. Ναι. Πούμε. Πάρ' το κινητό σου, μην το ξεχάσεις. Εγώ δεν το ξεχνάω, το έχω στην τσέπη μου. Εντάξει, πάμε στο Λούνα Παρκ. Πάμε. Ω, τέλεια θα περάσουμε. Στο λόγο θα υπογράφω. Δύο. Πάνε. Δύο. Πάω λίγο Τώρα. τουαλέτα. Εντάξει. Μόνη, σαν το λεμόνι. Ωραία. Τώρα θα δει. Θα της κλέψω το κινητό. Μην φύγει το κινητό σου. Μα πού πήγε. Είναι πανάκριβο. Συγγνώμη. Νομίζω από εκεί πήγε, αλλά. Γαλάκια Δεν την είδε ένα κινητό. Και δεν το πήρε κανένας. Πώς το πήρε, τώρα φύγαμε. Θα κατέβαινε τώρα κι εγώ. Εκτός και αν το πήρε κάποια από εμάς. Όχι, δεν το είδα. Γιατί δεν το είδα. Το έχασε. Τι έγινε, έχασες το κινητό σου. Ναι. Πώς σου έκλεψε. Ήταν ακριβό. Ναι. Όχι ρε. Ζεβάνι. Και το σημαντικό είναι ότι είναι οικογενειακής αξίας. Τέλος πάντων. Και είχα μέσα όλα τα τηλέφωνα περασμένα. Έλα, πάμε. Συγγνώμη, για τα πιστέψεις να τις ψάξω όλους έναν. Όχι, πρέπει να φύγουμε. Όχι, να πάμε σενάρια. Λοιπόν, Έχασες το κινητό σου. δεν το έχω αυτή, την είδα εγώ πριν λίγο. Εδώ θα γίνει τη σενάρια. Έχασες το κινητό σου. Το έχει. Δεν το έχει. Το έχει, δεν το έχει, δεν μας νοιάζει. Πάμε, γιατί πρέπει να φύγουμε. Θα μας περιμένει η μαμά. Το έχει, δεν πειράζει.
Γιάννη, μην κάνεις τέτοια. Γεια σας, γυρίσαμε. Τι έγινε τελικά με το κομμάτι? Πήγαν όλοι από εκεί, θέλω να σας πω κάτι. Τι φαίνεται? Τέλος. Τέλος πρώτο επεισόδιο. Τελικά αυτά δεν γίνονται μόνο στα άλλα. Για να ρίξουμε και ένα ρεπερτόριο τώρα. Συγγνώμη.